Λοιπόν, κοιτάξτε, στα 21-22 χρόνια που κάνω τηλεόραση, έχω κάνει διάφορα πράγματα, η αλήθεια είναι αυτή, και έχω αντιμετωπίσει, ας πούμε, και πάρα πολλές έτσι δύσκολες περιπτώσεις ή θα έλεγε κανείς επικίνδυνες αποστολές. Αυτό όμως που θα γίνει τώρα δεν το έχω ξανακάνει και επιπλέον δεν πίστευα ότι θα το έκανα και σε κάποια στιγμή, γιατί η τελευταία φορά που βρεθήκαμε οι τρεις μας ήταν όταν ήμασταν στη Φωλιά το Κουκού, όπου εγώ και ο Κρατερός παίρναμε συνέντευξη από τη Μαρία Ηλιάκη. Τώρα υποδέχομαι το νέο δίδυμο του πρωινού, του πολύ πρωινού της δημόσιας τηλεόρασης, την κυρία Μαρία Ηλιάκη και τον κύριο Κρατερό Κατσούλη. Γεια σας. Έλα, να χειροκροτήσουμε τους εαυτούς μας. Πού σε περιμένει. Φιληθείτε. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι ωραία. Τι ωραία Πού που πάμε? γράφει το ρούχο μου. Πού να κάτσουμε. Πώς πάμε, πού Θα πάμε? ήθελα λίγο να σας δω αρχικά, να δω πώς Συνήθισέ είστε. μας. Ωραία. Ναι, για να σας δω λίγο. Θα κάνετε ενάρξεις έτσι όρθιοι, πώς το σκέφτεστε? Χορευτικές πιστεύω. Ναι, χορευτικές και τραγουδιστικές. Και τραγουδιστικές. Ένα λάξ. Στις 7 παρατέταρτο το πρωί. Βέβαια. Παρατέταρτο, εμείς ξεκινάμε από τις 6.30, κάνουμε ένα ζέσταμα. Ναι. Για ώστε 7 και 7 παρατέταρτο να είμαστε πια έτοιμοι. Αυτά που κάνεις στο θέατρο, αυτά. Ναι. Θα τα κάνουμε εμείς το πρωί. Λίγο πριν καθίσουμε, Κρατερέ, θα σου πάρω συνέντευξη. Νομίζω ότι καιρός